Είμαστε οι Έλληνες ομοφυλόφιλοι, οι τιούτοι, οι ανώμαλοι, οι κίνεδοι, η ντροπή της κοινωνίας. Θεωρούσα ότι έπρεπε να βγούμε ανοιχτά. Φοβόμουν λοιπόν ότι στη δουλειά μου, αν το μάθουν κάποιοι, θα με απολύσουν. Κανένας δεν έπαιρνε το ρίσκο να εκτεθεί και να βγει πρόσωπο. Μόλις καταλάβαιναν ότι ήμουν αδελφή, θα πω τότε, άρχιζαν να με κοροϊδεύουν, να με γελιοποιούν. Ξεκίνησε η συζήτηση για τη δημιουργία ενός κινήματος ομοφυλοφίλων. Όταν τους ανθρώπους τους ενώνει ένας εχθρός, βάζουν κατά μέρος τις διαφορές τους. Ήτανε απολύτως δημοκρατικά τα πράγματα, όποιος ήθελε ερχότανε, μιλούσε κιόλας. Δεν υπήρχε κανενός είδους προϋπόθεση για να συμμετέχει σε μια συζήτηση. Αυτό που θέλαμε ήταν μια ισότιμη αντιμετώπιση, χωρίς διακρίσεις. Αυτή η επιτυχία που είχε διοργάνωση εκεί και ίδρυσε το ΑΚΟΕ με έκαναν να σταθώ πολύ γερά στα πόδια μου. Στο ΑΚΟΕ ήμουν ο εαυτός μου. Ουσιαστικά η ζωή μου ήταν μόλις έβγαινα από την εξώπορτα του οικογενειακού σπιτιού.